Γεια σας. Να ξέρετε ότι ανυπομονώ πάρα πολύ για τα Χριστούγεννα και έγραψα περισσότερα πράγματα για δώρα για τον Άη Βασίλη, για δώρα από μένα, αλλά ελπίζω, σας λέω τι δώρο εδώ να είναι, προβλέπτω τώρα, να είναι PSP Vita ή PlayStation, επειδή το PlayStation δεν πάει κάπου. Εντάξει, πρέπει να τακτοποιήσουμε λίγο τα πράγματα για να βάλω το PlayStation μόνο στο κρεβάτι, νομίζω. Και τι άλλο. Σας λέω μόνο ότι δώρο ήθελα για τα Χριστούγεννα και η μαμά μου και η γιαγιά μου θα ήθελαν να πάρουν μερικά λεφτά να δώσουν. Δηλαδή ο Άι Βασίλης να δώσει λεφτά σε εμάς, στην οικογένεια που δεν έχουμε και πολλά λεφτά, να σας το εξηγήσω αλλιώς. Επίσης μπορεί να κάνω και άλλο ένα χριστουγεννιάτικο βίντεο, μόνο και θα ανοίγω τα δώρα για να δούμε τι στο καλό ήθελα για δώρο. Τι άλλο, είδα κάτι άλλο να πω. Μάλλον όχι. Κάτε like, subscribe, όχι, περιμένετε λίγο. Νομίζω ότι τα Χριστούγεννα αυτό το μήνα θα είναι λίγο πιο διαφορετικά. Δηλαδή και θα κάνω βίντεο και θα μιλάμε πιο έτσι γενικά, κανονικά εννοώ. Τι ακούγεται και με τρομάζει κιόλας. Όχι ρε, τα φασολάκια είναι. Τα φασολάκια. Κόρε μαλάκα πως τα μισώ. Μόνο για τα φασολάκια με πειράζουν λίγο, αλλά δεν δίνω σημασία. Like, subscribe στο κανάλι μου και θα επαναλάβω την πρόκληση που είχα σβήσει για να πετάξω ένα αυγό στο κεφάλι, όχι το πρωί επειδή δεν μπορώ, αλλά θα το κάνω λίγο πιο αργότερα και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye.